άκρως επικίνδυνες εικόνες με φόντο ακάλυπτο πηγάδι πίσω από το γήπεδο των κατοασιτών και απέναντι από παιδική χαρά. Πρόκειται μάλιστα για ένα σημείο όπου παίζουν μικρά παιδιά τα οποία στάθηκαν τυχερά. Πάνω από 2 μήνες παλέτα σκέπασε ένα μικρό τμήμα του πηγαδιού, το οποίο είναι βαθύ, γεμάτο νερό και σκουπίδια, ενώ πρόσφατα δημότης γλίτωσε στο παράένα τον σκύλο του, ο οποίος κινδύνευσε να πέσει στο πηγάδι. Και έβγαλα το σκύλο βόλτα, ήταν βράδυ και μια στιγμή βλέπω το σκύλο σκοντάφτηκε. Ήμουν στο μέτρο. Δηλαδή το προλάβατε ναι, το σκύλο. Τον πρόλαβα το σκύλο, θα είχε πέσει μέσα. Η μπαλέτα βέβαια ήταν, δεν ήταν μισή καλή, δεν ήταν σχεδόν πάνω, ήταν, η τρύπα φαινότανε. Ναι. Πολύ άκρια. Εγώ την τράβηξα και την έβαλα πάνω. Το πηγάδι γύρω στα 4 μέτρα, έτσι όπως το είδαμε το μάτι. Το πηγάδι βρίσκεται στο ύψος του δρόμου, με το επίμαχο σημείο να είναι ακόμη πιο επικίνδυνο τις βραδινές ώρες λόγω έλλειψης φωτισμού. Δημότης ανάρτησε φωτογραφίες στα κοινωνικά δίκτυα με το πηγάδι να σκεπάζεται με λεπτή λαμαρίνα. Είναι ανευθυνότητα μεγάλη. Μεγάλη ανευθυνότητα. Γιατί μπορεί να πέσει μεθαύριο το κοπέλι με εδώ πέρα. Εδώ φεύγουν τα παιδιά έρθουν και παίζουν. Βάλα μια λαμαρίνα εδώ, είναι χιλιοστά. Δείτε εδώ ένα πιχάκι, δύο πόντους, δείτε εδώ ένα πράγμα. Ξεκολλάει δηλαδή. Αυτό το πράγμα είναι δικαιολόγητο. Και μπορεί κάποιος να, με το βάρος να πέσει έτσι, δεν είναι. Με το βάρος, βέβαια. Ο τηλεοπτικός φακός κατέγραψε και άλλα σημεία παγίδες, όπως λακκούβες και διαλυμένες χάρες, οι οποίες συλλοχεύουν κινδύνους για πεζούς και διερχόμενα οχήματα. Πιστεύω τώρα οι εκλογές είναι να τα φτιάξουν. Α, γι' αυτό το λέτε. Γι' αυτό το λέω. Το βλέπω, όχι το πόδι μου. Εγώ που θα πάει το αυτοκίνητο μέσα καμιά βράδυ που κατεβαίνω από πάνω. Δεν έχουν κάνει καλή διαρρύθμιση στο δρόμο. Να. Οπότε τα νερά μπαίνουν στα σπίτια μας. Ενημερώσατε τον Δήμο. Πάρα πολλές φορές. Και τι είπε ο Δήμος. Να κάνω μια αίτηση στον Άγιο Μύρο. Η σκάρα έχει να καθαριστεί κάπως το καιρό. Από τον άλλο ποταμό έχει να καθαριστεί κάπως το καιρό. Εδώ, αυτό εδώ το προσέχουνε. Το άλλο είναι χαλασμένο από πέρσι, όχι. Από πέρσι κιόλας. Δεν είναι μόνο οι παιδικές χαρές στο Δήμο Ηρακλείου που βρίσκονται σε τραγική κατάσταση. Είναι και στα χωριά και στις κάτω ασίτες, όπως θα δείτε και στα πλάνα. Βλέπετε την κατάσταση, σκηνή. Πολίτες αναφέρονται σε κακώς κείμενα, στις διαλυμένες παιδικές χαρές, αλλά και σε άλλα σημεία στο χωριό που θα πρέπει να καθαριστούν άμεσα, όπως τα φερτά υλικά και πέτρες δίπλα από τον ιερό ναό. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Άνθρωπος δεν υπάρχει. Δεν δίδει κανένας ενδιαφέρον για τίποτα.